Έχετε νιώσει ποτέ να αγαπάτε μια χώρα που δεν έχετε επισκεφθεί ποτέ? Annyeonghaseyo! Είμαι η Μαρία, είμαι η δημιουργός του Sejong Stories και σήμερα θα σας δείξω πώς η κορεατική κουλτούρα έγινε μέρος της ζωής μου στην άλλη μεριά του πλανήτη. Όπως έχω ξαναπεί και σε προηγούμενο βίντεο, εγώ την Κορέα τη γνώρισα μέσω της K-pop, όπως και πολλοί άλλοι. Όμως, όσο πιο πολύ έψαχνα για αυτή τη χώρα, τόσο πιο πολύ έβλεπα ότι έχει βαθιά ιστορία και κουλτούρα. Και αυτό ήταν πραγματικά που με έκανε να θέλω να μάθω κορεάτικα. Όχι μόνο προφανώς για να καταλαβαίνω τραγούδια και τις σειρές, αλλά πραγματικά για να καταλάβω τον τρόπο σκέψης του λαού αυτού. Το να μάθω κορεάτικα όμως ήταν κάτι αρκετά δύσκολο, μπορώ να πω, ειδικά με το λεξιλόγιο. Πολλές φορές είχα σκεφτεί απλά να τα παρατήσω. Όμως οι καθηγητές μου ήταν εκεί, με στήριξαν και με βοήθησαν να αγαπήσω ακόμα περισσότερο αυτή τη γλώσσα. Σε σημείο μάλιστα που να λάβω μέρος και σε διαγωνισμό κορεατικής ομιλίας, στον οποίο πήρα δεύτερη θέση, το οποίο ήταν κάτι αρκετά δύσκολο, όμως πραγματικά μια πολύ ωραία εμπειρία. Μια σειρά που με βοήθησε να καταλάβω πολλά για την ιστορία της Κορέας ήταν το Mr. Sunshine. Αν και η μυθοπλασία βασίζεται σε πραγματικά γεγονότα και περιόδους, και εμένα προσωπικά μου άνοιξε τα μάτια για μια εποχή που δεν ήξερα σχεδόν καθόλου. Για να δώσουμε λίγο context εδώ, η σειρά διαδραματίζεται στα τέλη του 19ου με αρχές του 20ου αιώνα, σε μια εποχή που υπήρχε πολύ μεγάλη πολιτική αναταραχή πριν την επίσημη Ιαπωνική κατοχή. Δείχνει μια Κορέα που προσπαθεί να κρατηθεί όρθια ανάμεσα στις πιέσεις ξένων δυνάμεων και στην απειλή της επικιοκρατίας. Και μέσα από διάφορους ήρωες, όπως για παράδειγμα είναι ένας Κορεάτης που φεύγει στην Αμερική και ξαναεπιστρέφει ως στρατιώτης, ή μια αριστοκράτισσα που μάχεται για την πατρίδα της και πολλούς άλλους, βλέπουμε διαφορετικές πλευρές αυτής της ιστορίας. Αυτό που πραγματικά όμως με συγκλώνησε σε αυτή τη σειρά ήταν η αίσθηση του πόσο σκληρά πάλεψαν οι Κορεάτες για την ανεξαρτησία τους. Και ειλικρινά πριν τη σειρά, εγώ δεν ήξερα και πολλά για το πώς η Κορέα βίωσε όλη αυτή την απώλεια της κυριαρχίας της, για τα κίνηματα αντίστασης που είχαν αναπτυχθεί εκείνη την περίοδο, και όλο αυτό με έκανε πραγματικά να σεβαστώ ακόμα περισσότερο το λαό αυτό και την ιστορία του. Μετά το Mr. Sunshine όμως, και εφόσον είχα ήδη μπει στο τρυπάκι του να μαθαίνω για την ιστορία πριν την Ιαπωνική κατοχή, έπεσε στα χέρια μου το πατσίνκο. Το βιβλίο διαδραματίζεται στις αρχές του 20ου αιώνα μέσα στην Ιαπωνική κατοχή της Κορέας, σε ένα φτωχό χωριό κοντά στην Πουσάν. Εκεί βλέπουμε τη Σάντζα, η οποία είναι ένα φτωχό κορίτσι που μετά από ένα ατυχές γεγονός αναγκάζεται να μεταναστεύσει στην Ιαπωνία, και εκεί ξεκινάει ένα τεράστιο ταξίδι, αγώνα, προσπάθεια να κρατήσει την ταυτότητά της, ρατσισμού, σε μια κοινωνία που τη θεωρεί κατώτερη απλώς και μόνο λόγω της καταγωγής της. Αυτό που με άγγιξε πραγματικά σε αυτό το βιβλίο είναι ότι δεν είναι απλώς ένα ιστορικό βιβλίο. Βλέπεις την ιστορία μιας οικογένειας. Ουσιαστικά βλέπεις ανθρώπους και γενιές ανθρώπων να προσπαθούν να σταθούν στα πόδια τους σε μια κοινωνία που δεν τους αποδέχεται, ακόμα και αν έχουν γεννηθεί εκεί. Η αλήθεια είναι πως έχει συμβεί κάτι παρόμοιο και στην ελληνική ιστορία, οπότε ίσως να μ' άγγιξε λίγο περισσότερο γι' αυτό. Και για να απαντήσω γρήγορα σε μια ερώτηση που ξέρω ότι θα έχετε όλοι, τι σημαίνει πατσίνκο? Πατσίνκο ουσιαστικά είναι ένα παιχνίδι τύχης, σαν τους κουλοχέριδες που έχουμε εμείς εδώ. Και εδώ έχει διπλή σημασία, γιατί είναι ένα παιχνίδι τύχης, όπως είναι και η ζωή, και εσύ απλά προσπαθείς να κερδίσεις. Μέσα από αυτό το βιβλίο, εγώ πραγματικά είδα πράγματα που πιστεύω δεν θα έβλεπα ούτε σε βιβλίο ιστορίας, καθώς είδα και κατάλαβα πόσο πολύ βαθιά χάραξε η Ιαπωνική κατοχή τον κορεατικό λαό, ακόμα και εκτός Κορέας. Και μιας λοιπόν και πλησιάζει η μέρα ανεξαρτησίας της Κορέας, θα ήθελα να αφιερώσουμε λίγα λόγια για αυτή την ημέρα, γιατί πραγματικά είναι κάτι που όσο πιο πολύ μαθαίνεις για την Κορέα, τόσο περισσότερο καταλαβαίνεις και τη σημασία του. Η 15η Αυγούστου, γνωστή και ως Kwangbokjeol, είναι η μέρα που απελευθερώθηκαν οι Κορεάτες από την Ιαπωνική κατοχή το 1945. Kwangbokjeol σημαίνει ημέρα ανάκτησης του φωτός. Μετά από 35 πολύ δύσκολα χρόνια κατοχής, οι Κορεάτες βρήκαν επιτέλους την ελευθερία τους, αλλά και την ελπίδα να ξαναχτίσουν την εθνική τους ταυτότητα. Όμως δεν είναι απλώς μια γιορτή, είναι μια μέρα γεμάτη συναίσθημα. Εκείνη τη μέρα τιμώνται οι αγωνιστές της ανεξαρτησίας, γίνονται εκδηλώσεις, σηκώνεται η σημαία όπως σηκώθηκε και τότε, και γενικότερα υπάρχει αυτό το αίσθημα της υπερηφάνειας για το πόσα κατάφερε να ξεπεράσει αυτός ο λαός. Και για μένα προσωπικά που μαθαίνω κορεάτικα, το Kwangbokjeol δεν είναι απλώς μια ημερομηνία, αλλά είναι ένα κομμάτι της ψυχής της Κορέας. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα, ελπίζω να σας άρεσε. Χάρηκα που κάναμε ένα τέτοιο ταξίδι στην ιστορία και την κουλτούρα της Κορέας. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε ένα like, share και φυσικά subscribe για περισσότερο content για την Κορέα. Μέχρι το επόμενο βίντεο, bye!